Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Μάκος Σιτάκης και σήμερα θα σας παρουσιάσω την έξυπνη σίτα που κλείνει μόνη της. Αφήνει τον φρέσκο αέρα μέσα στο σπίτι και τα ενοχλητικά έντομα και αυτά μέσα στο σπίτι. Clever Mesh Door. Ας περάσουμε στην πράξη. Βλέπετε. Ανοίγει μόνη της, αλλά με λίγη βοήθεια κλείνει. Έκλεισε. Πώς το έπαθε? Ωραία. Η έξυπνη σίτα που κλείνει μόνη της. Έλα αγάπη μου. Έλα. Σχεδόν μόνη της. Σχεδόν μόνη της. Και μην ξεχάσω και το δώρο μας. Ένα ρολόι Pretty Bra. Και για τα ζώα. Όπως ο Ερμής μας. Ερμή, πάμε να περάσουμε από την έξυπνη σίτα. Για πάμε. Έλα αγάπη μου. Τι είσαι Μιξάνα? Η έξυπνη σίτα που κλείνει με βοήθεια.